Καλημέρα, καλό Σάββατο. Σήμερα επανέρχομαι με νέο βιντεάκι που θέλει να σου δείξει πώς οι γνώσεις της φυσικής και της μηχανικής μπορούν να σε βοηθήσουν να σώσεις τις σχέσεις σου. Πάμε να δεις. Πες τώρα ότι έχεις γνωρίσει ένα πολύ καλό παιδί, ωραίος, έτσι λίγο άγριος, που όμως είναι ο ρεσίβιος και έχεις βρεθεί ξαφνικά σε κάτι κατσάβραχα με ένα σακίδιο στην πλάτη 15 κιλά να προσπαθείς να ανέβεις και να λες τώρα γιατί δεν έκατσα για καφέ στο κολονάκι. Σ' έχω, μην αγχώνεσαι, είμαι εγώ εδώ. Θα πάμε, σαν τον κύριο εδώ πέρα είσαι. Θα πάμε να εκμεταλλευτούμε το βάρος του σακιδίου μας, το οποίο είναι τοποθετημένα έκεντρα στον άξονά μας. Ο άξονάς σου είναι αυτός. Το σακίδιο είναι εδώ. Τι θα κάνεις λοιπόν? Θα δώσεις μια μικρή όθηση προς τα πάνω και με την απόσταση που έχει το σακίδι από τον άξονά σου θα δημιουργηθεί ροπή και θα σε ανεβάσει πάρα πολύ εύκολα προς τα πάνω. Θα ανεβαίνει στα σκαλιά 2-2, σαν κάτι να σε τραβάει προς τα πάνω. Το έχω κάνει σε κάτι κατσάβραχα στη Σαμοθράκη, δουλεύει εγγυημένα. Και έτσι ούτε δράματα, ούτε τίποτα. Και την έχεις σώσει τη σχέση σου μια χαρά. Βέβαια τώρα θα μου πεις, εγώ τις τελευταίες φορές σου έλεγα συνέχεια άμα ερωτευτείς καταστράφηκες, ειδικά κανέναν άντρα μεταξύ 30 και 40, αυτό ξέρω. Άμα όμως είναι καλό παιδί, αξίζει. Καλό Σαββατοκύριακο.